ουράνιε παράκλειστο το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρώνει, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον εν ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κινδύνους και σώσον αγαθέτες ψυχάς ημών. Αμήν. Ευλογήτως η Χριστέ ο Θεός ημών, ο Πανσόφους, τους αλήσαν αδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα, Παρακαλώ, πατέρες, ησυχάστε. Καθίστε στις θέσεις σας, όλοι, οι διάκονοι να δώσουν χαρτιά να πάρουμε παρουσίες. Με τη χάρη του Χριστού μας, φτάνουμε μετά από λίγες ημέρες στη μεγάλη εορτή των εορτών. Στην πανήγυρη των πανηγύρεων, στα γεγονότα αυτά τα κοσμοϊστορικά που χώρισαν, όπως είναι γνωστό σε όλους μας, την ανθρωπότητα στην την εποχή της γεννήσεως του Κυρίου μας και στην μετέπειτα εποχή της γεννήσεως του Κυρίου μας. Και παρά το γεγονός ότι 2016 χρόνια πέρασαν από τότε, βλέπετε ότι η ανθρωπότητα, με όλα αυτά τα γεγονότα τα οποία ζούμε και σήμερα, μέσα σε αυτή την ανασφάλεια του πολέμου, μέσα σε όλη αυτή την ανασφάλεια που πραγματικά οι άνθρωποι, έπειτα από όλα αυτά τα τρομοκρατικά χτυπήματα και την τρομοκρατία που δέχεται όλη η ανθρωπότητα, φαίνεται πως δεν ηρέμησαν οι καρδιές των ανθρώπων, δεν επήλθε η καταλλαγή στη ζωή μας, με αποτέλεσμα ακόμη αυτός ο Κυριός μας, ο γεννημένος, να είναι άϊκος, θα μπορούσα να πω, στις περισσότερες καρδιές των ανθρώπων. Εμείς οι οποίοι αποδεχθήκαμε την γέννηση του Χριστού μας και ζούμε για Εκείνον και πορευόμαστε στη ζωή μας
ευαγγελιζόμενοι των λαών του Θεού, θα πρέπει αφενός μεν να ζήσουμε αυτήν την καταλλαγή, αλλά πάνω απ' όλα την χαρά και την χάρη του Κυρίου μας στη ζωή μας, την ιερατική, πατέρες. Είναι γνωστά όλα αυτά τα οποία σας λέω. Εκείνο το οποίο όμως λείπει από εμάς είναι ο αγώνας μας, όχι μόνο για την προσωπική μας ζωή, αλλά ο αγώνας μας για να μεταδώσουμε αυτά τα οποία έχουμε στη ζωή μας και στην καρδιά μας στους ανθρώπους τους οποίους έχουμε και στην ευθύνη μας. Σε αυτήν την σύναξή μας, που είναι και η των εορτών των Χριστουγέννων, παρεκάλεσα την Γερόντισσα, γιατί θέλω να πιστεύω βαθύτατα ότι τα μοναστήρια, γιατί έζησα κι εγώ σε μοναστήρι, ζουν σε άλλο ρυθμό της σχέσεώς τους μαζί με τον Κύριό μας. Ο αγώνας ο πνευματικός, ο οποίος διεξάγεται σε ένα μοναστήρι, είναι πολύ διαφορετικός από τον αγώνα το δικό μας, οι οποίοι ζούμε μέσα στη ζωή του κόσμου. Και γι' αυτό λοιπόν παρεκάλεσα τη Γερόντισσα μέσα από τα δικά τους βιώματα να μας ομιλήσει, βεβαίως και από τους Αγίους Πατέρες, να μας ομιλήσει και να μας βοηθήσει στη δική μας την πνευματική ζωή. Και όταν τελειώσει η Γερόντισσα μπορούμε να έχουμε και ένα διάλογο επικοδομητικό και μετά τα αυτά θα σας πω και τις τρέχουσες ανακοινώσεις γύρω από αυτές τις εορτές. Πώς δηλαδή να οργανωθούμε. Γερόντισσα, σας ευχαριστούμε που αποδεχθήκατε την πρόσκλησή μας. Ξέρω και η ίδια, σας το λέω, ο πατέρας ότι με πολύ δισταγμό αποδέχτηκε, δεν ήθελε και λέει: εγώ δεν θέλω να παρουσιαστώ ενώπιον των πατέρων. Όμως εμείς ως επίσκοπος θεωρούμε ότι τα μοναστήρια και ο Ιερός Κλήρος είμαστε ένα σώμα. Δεν είμαστε κάτι το ξεχωριστό. Και γι' αυτό έχουμε και αγάπη και σεβασμό σε όλους τους μοναχούς και τις μοναχές, όχι μόνο στις κατατόπους μονές μας, αλλά σε όλες τις μονές της Ορθόδοξης, και γι' αυτό χαιρόμεθα σήμερα που είσαστε σε αυτήν τη δική μας την ιερατική σύναξη, Γερόντισσα. Σας ευχαριστούμε και καλή τύχη. Σεβασμιότατε, ας έχει δόξα ο Θεός που σας ενισχύει και εμπνέει να μεριμνάτε διαρκώς για την πνευματική πρόοδο του ποιμνίου σας, για τον καταρτισμό και τη σωτηρία όλων μας, κληρικών, μοναχών και λαϊκών. Μια εκδήλωση αυτής της ανίστακτης φροντίδας είναι και η σημερινή ιερατική σύναξη εν ώψη της μεγάλης γιορτής των Χριστουγέννων, στην οποία κληθήκαμε να πούμε λίγες σκέψεις για το νόημα της σαρκώσεως του Υιού του Θεού και σωτήρα μας Ιησού Χριστού, τη συμμετοχή και προετοιμασία μας για τη βίωση αυτού του μυστηρίου. Δύσκολη αυτή η υπακοή για τα μέτρα μας, όταν μάλιστα απευθυνόμαστε σε ιερείς που ζουν συνεχώς ως λειτουργεί το μυστήριο της Θείας Οικονομίας. Ο σαρκωθής Λόγος του Θεού ας δώσει διευχών σας τη δυνατότητα αυτή στην ταπεινότητά μας. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, γνωρίζουμε πως αιτία της δημιουργίας είναι η αγάπη του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Η δημιουργία μας είναι κάλεσμα να ζήσουμε μαζί Του, να μετέχουμε στη ζωή Του, να είναι Αυτός η ζωή μας. Αυτή είναι η παραδείσια ζωή. Η δημιουργία του ανθρώπου κατ' εικόνα και ομοίωση του Θεού είναι δώρο και κλίση θεώσεως. Η φύση του ανθρώπου, κατασκευασμένη να είναι κατάλληλη για κοινωνία με τη Θεία Φύση, στην πρωτόπλαστη κατάστασή του ήταν πράγματι εικόν και δόξα Θεού, καθώς διακηρύττει ο Απόστολος Παύλος στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή του.
Θεός πληροφόρησε τον πρωτόπλαστο ότι αν φάει από τον απαγορευμένο καρπό θα πεθάνει, δεν τον απείλησε. Του φανέρωσε μόνο ότι ο άνθρωπος γίνεται άνθρωπος, αληθινό πρόσωπο, μετέχοντας στη ζωή του Θεού. Ότι δεν υπάρχει ζωή έξω από το Θεό. Η διαβολική απάτη ότι μπορεί κανείς να θεωθεί χωρίς το Θεό, χωρίς κοινωνία μαζί του, είναι θάνατος. Ο πρώτος άνθρωπος και κάθε άνθρωπος, δοκιμάζοντας να ζήσει χωρίς το Θεό, που είναι δομικό στοιχείο της σύστασής του, βγαίνει από την ατμόσφαιρα της Θείας Ζωής, την ατμόσφαιρα της αληθινής του φύσης, ασφικτιά και νεκρώνεται. Καταποντίζεται στο χώρο του θανάτου. Η πτώση από τον Παράδεισο δεν είναι απλώς μια ηθική παράβαση, αλλά μια διαφθορά της φύσεως του ανθρώπου. Καθώς λέει ο Άγιος Φιλάρατος Μόσχας, ο άνθρωπος έσπασε μέσα του τον αιώνιο κύκλο του να δέχεται τη δόξα του Θεού και να την επιστρέφει στο Θεό, όταν αποφάσισε να την κατακρατά, ελπίζοντας να καταστεί, κατά τον πειραστή διάβολο, ο ίδιος Θεός. Σαν να του σταματάει η κυκλοφορία του αίματος, είναι πνευματικά νεκρός ως προς τη δόξα του Θεού ή τουλάχιστον έχει πέσει σε κόμμα, εξασθενεί μέσα του η ψυχική ζωντάνια, είναι εγκαταλελειμμένος στη σκοτεινιά, στην απομόνωση, στην πνευματική ασυτεία και στη διαφθορά. Η Θεία Δόξα που αντανακλώμενη μέσα του διαδιδόταν σε όλο τον επίγειο κόσμο, με την πτώση κρύφθηκε από τα μάτια του ανθρώπου και δεν ανταβγάζεται πια σε όλη την κτήση όπως στην αρχή. Οι άνθρωποι αφέθηκαν να απορροφηθούν από την κτήση και ήλαξαν την δόξα του αφθάρτου Θεού εν ομοιώματι εικόνος φθαρτού ανθρώπου και πετεινών και τετραπόδων. Καθώς λέει ο Απόστολος Παύλος, φάσκοντες είναι σοφοί, εμοράνθησαν. Ενώ διακηρύττουν ότι είναι σοφοί, αποδείχθηκαν μόροι και ανόητοι και αντικατέστησαν την άφηρη και μεγαλειώδη δόξα του αφθάρτου Θεού με υλικά αγάλματα, με είδωλα που εικονίζουν φθαρτούς ανθρώπους και πτηνά και τετράποδα και ερπετά. Από τη στιγμή που ο Πεσόν στο αμάρτημα της ισοθεΐας αποκλείστηκε από τη Θεία Δόξα, ο Θεός τον αναζήτησε για να τον επαναφέρει. Αδάμ, πού ή? Αλλά ο Αδάμ δεν άντεξε τη θέα της Θείας Δόξας και κρύφτηκε. Δεν σήκωσε τις ευθύνες του και έχασε την ευκαιρία αποκατάστασης στην πατρική αγάπη. Και όταν ο Θεός έντισε τη δόξα του με τη μορφή αγγέλων, όπως βλέπουμε στην Παλαιά Διαθήκη, για να την καταστήσει προσιτή, πάλι η ανθρώπινη φύση τρομοκρατήθηκε και δεν μπόρεσε να γίνει κοινωνός Θείας Δόξης. Αλλά και από τη μεριά του ανθρώπου, όλες οι προσπάθειες να ξαναβρει μόνος του ο άνθρωπος το Θεό δεν τελεσφόρησαν. Δεν υπήρχε άλλη λύση από το να συναντήσει το Δημιουργό του, να κοινωνήσει με τη δική του ζωή. Όταν συνειδητοποιήθηκε στον έσχατο βαθμό η αποτυχία της αυτοσωτηρίας, ήρθε το πλήρωμα του χρόνου να αποκαταστήσει ο πλαστουργός το πλάσμα του στην κοινωνία της Θείας Ζωής. Μόνο από την Αγία και Ζωοποιό Τριάδα πηγάζουν τα πάντα και δι' αυτής ζωοποιούνται τα πάντα. Αυτή η αλήθεια για τον ζώντα και αληθινό Θεό μας αποκαλύφθηκε πλήρως μόνο με τη σάρκωση του ενός της Τριάδος, του Υιού του Θεού, του Ιησού Χριστού. Επειδή ο άνθρωπος δεν τολμούσε να πλησιάσει τον Θεό και να έρθει σε κοινωνία με τη δόξα του, ο Θεός πλησίασε τον άνθρωπο και ήρθε σε κοινωνία με την κατάπτωσή του. Για να μην αποφεύγει πια ο αμαρτωλός τη Θεία Παρουσία, ο
ο Υιός του Θεού ήρθε σε Αυτόν ντυμένος εν ομοιώματι σαρκός αμαρτίας και όχι ντυμένος εξομολόγηση και μεγαλοπρέπεια. Προσφέρθηκε η αγάπη του Θεού που έκλεινε τους ουρανούς και κατέβηκε στη γη, γενόμενος άνθρωπος σαν εμάς, με σάρκα και αίμα, με σώμα και νου και ψυχή και θέληση και ζωή ανθρώπινη. Αυτή η φανέρωση του Θεού στον κόσμο μας και στη ζωή μας, η είσοδος του στη δική μας ανθρώπινη πραγματικότητα και ιστορία, είναι το μεγάλο θαύμα, το ασύλληπτο μυστήριο που είναι πιο μεγάλο από τη δημιουργία του κόσμου εκ του μηδενός. Γιατί ο δημιουργός γίνεται κτίσμα, δημιούργημα, άνθρωπος. Ο αΐων, ο άναρχος και άκτιστος γεννάται. Ο αόρατος οράται και ψηλαφάται. Ο ασώματος λαμβάνει σώμα, όπως ακούμε στα στιχηρά των Χριστουγέννων. Ο άναρχος αρχίζει μια νέα δική του ύπαρξη, θεανθρώπινη. Η θεία ζωή του γίνεται ζωή ταυτόχρονα και Θεού και ανθρώπου σε μια υποστατική ένωση και ενότητα. Λέει ο Άγιος Φιλάρετος, μόλις η θεότητα εισήλθε στην ανθρωπότητα και η θεία δύναμη του Κυρίου Ιησού μας δώρισε όλα όσα οδηγούν και υποβοηθούν προς την πνευματική ζωή και την ευσέβεια, πάντα ημίν της θείας δυνάμεως αυτού, τα προς ζωήν και ευσέβειαν δεδορημένης, κατά τον Άγιο Απόστολο Πέτρο, η αναπηρία μας πληρούνται με τη θεία δύναμη, τα σκοτάδια μας φωτίζονται από το θείο φως, ο θάνατός μας νικέται από τη θεία ζωή. Ακόμα και οι πτώσεις μας μέσα στην καθημερινότητα που σκιάζουν τη θεία δόξα, δεν μας στερούν την ελπίδα της και όταν η δόξα αυτή θα αποκαλυφθεί, δεν θα μας καταθαμβώσει, δεν θα μας εξουδενώσει, αλλά θα καταβγάσει τον κόσμο μέσα στον οποίο εμείς την βυθίσαμε στη σκοτεινιά, ότι Ιησούς Χριστός εν ημίν εστίν. Οι άγγελοι των Χριστουγέννων είδαν πριν από μας την αυγή αυτής της δόξας και μας ειδοποίησαν ψάλλοντας το Θεό επινίκιο ύμνο, δόξα εν υψίστης Θεό. Κληρικοί και μοναχοί και όσοι πιστοί παρακολουθούμε από κοντά τις ακολουθίες της Εκκλησίας μας, καθώς μπήκαμε πια στην πορεία προς τη γιορτή των Χριστουγέννων. Αν διαβάζουμε καθημερινά τα τροπάρια και τα διαβάζουμε ή τα ψάλλουμε συνετός, όπως τα έλεγε ο Άγιος Προφύριος, αν εντρυφούμε σε αυτά εν αισθήσει καρδίας, εξ αρχής προσευχόμενοι ταπεινά να τα προσλάβουμε, αυτά θα περάσουν μέσα μας και τότε όλη η θεολογία της Θείας Οικονομίας θα γίνεται η ζωή μας. Κατεξοχήν στα τροπάρια της πορείας προς τα Χριστούγεννα, καθημερινά βλέπουμε πως ο Θεός κατέβηκε ταπεινά μέχρι τον άνθρωπο, ώστε ο άνθρωπος να υψωθεί, εάν θέλει, μέχρι το Θεό. Ο Θεός μετέσχε της δικής μας φύσεως για να μετάσχουμε, εάν θέλουμε, και εμείς στη Θεία Φύση. Έγινε Υιός ανθρώπου για να έχει τη δυνατότητα ο άνθρωπος να γίνει Υιός του Θεού, να θεωθεί. Όσοι έλαβαν Αυτόν, έδωκεν αυτής εξουσίαν, τέκνα Θεού γενέστε. Αυτό είναι το μεγάλο μυστήριο της σαρκώσεως του Υιού για τον καθένα και για όλους μας. Όλοι οι αναγεννημένοι στο Άγιο Βάπτισμα, τα Άγια μέλη του σώματος του Χριστού που δέχτηκαν τη χάρη Του, λυτρώθηκαν με το τίμιο αίμα Του και τήρησαν τον λόγο Του, είναι συγγενείς Του. Η συγγένεια Θεού και ανθρώπων κορυφώθηκε στο πρόσωπο της Παναγίας, που ήταν πεπληρωμένη από τη χάρη του Θεού και χαριτωμένη και πριν ακόμη από τον Ευαγγελισμό. Με την ανθρώπινη φύση που έλαβε από αυτήν δια Πνεύματος Αγίου, κατεργάστηκε ο Κύριος στη σωτηρία μας. Γι' αυτό
μας προξενεί η Παναγία τόση ευγνωμοσύνη, τιμή και χαρά. Σκυρτάτο η κτήσεις, χορευέτο η ανθρωπότης, συνεκάλεσε γάρεν ημάς η Αγία Θεοτόκος, η παστάς ενή ο λόγος ενυμβεύσατο την σάρκα. Καθώς βλέπουμε ήδη από την Ευαγγελική γενεαλογία του Χριστού, στην καινή κτήση που εγγενιάζει ο Μεσσίας, δεν υπάρχει διάκριση ή φραγμός μεταξύ φίλων και φυλών. Ο ερχόμενος Θεός αγκαλιάζει όλα τα έθνη και αγαπά και τους εχθρούς του. Δεν επαισχύνεται τους αμαρτωλούς και δέχεται τους πάντες με τη μετάνοια. Δεν είναι προσωπολήπτης, αλλά δέχεται από όλα τα έθνη εκείνους που τον φοβούνται και εργάζονται δικαιοσύνη. Και όπως θα κηρύξει ο Απόστολος Παύλος για τον Χριστό, που και είναι Ιουδαίος, ουδέ Έλλην, άρσεν και θήλιο, πάντες γάρ ημείς, είσεστε εν Χριστώ Ιησού. Η σωτηρία μας συνίσταται στη νέα μας κατά Χριστόν ζωή, μέσα στο σώμα του, την Εκκλησία, με τη δύναμη και τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Η Εκκλησία δεν είναι μια θρησκευτική κοινότητα ή ένας ανθρώπινος οργανισμός φιλανθρωπίας και αγώνων για ειρηνική συνύπαρξη λαών, αλλά είναι το ζωοποιό σώμα του Θεού και Σωτήρος μας και γι' αυτό είναι εργαστήριον σωτηρίας και αιωνίας λυτρώσεως του ανθρώπου. Το ότι αυτή η σωτηρία και λύτρωση και το πέρασμα στην κοινή ζωή της βαθμιαίας θέωσής μας εν Χριστώ είναι πάντοτε πραγματοποιήσιμα για μας τους αμαρτωλούς, μας το βεβαιώνουν, καθώς χαίρεται να λέει ο πατήρ Αθανάσιος Γεύτιτς, οι Άγιοι της Εκκλησίας, οι οποίοι μαζί με τον σαρκωθέντα Χριστό δικαιώθηκαν και φανερώθηκαν εν δόξη της χάριτός του. Οι Άγιοι Θεοί κατά χάριν, Εκκλησία των Πρωτοτόκων, είναι η γέφυρα που μας φέρνει στην καινή κτήση. Οι Άγιοι μας δίνουν μαρτυρία για τον Χριστό ως Θεό και Σωτήρα. Ο Χριστός και Σωτήρας έγινε ζωή τους. Λέει ο Άγιος Νικόλαος Βελιμίροβιτς, ο Χριστός δεν ήρθε για να μας διδάξει απλώς τη ζωή ή να διορθώσει τη ζωή σε αυτόν τον κόσμο, αλλά για να γίνει ο ίδιος η ζωή μας. Εν τούτο εφανερώθη η αγάπη του Θεού εν ημίν, ότι τον Υιόν αυτού τον μονογενή απέσταλκεν ο Θεός εις τον κόσμο, ή να ζήσομεν δι' αυτού. Να ζούμε ζωή ανθρώπινη, αλλά με προσωπική ένωση και κοινωνία με τον Θεό, οπότε θεία, θεανθρώπινη ζωή. Ο Απόστολος Παύλος καταθέτει το βίωμά του. Δεν ζει ο Παύλος, ζει εν αυτό Χριστός. Χριστός είναι σταύρωμε, ζω δε ουκέτι εγώ, ζει δε εν εμεί Χριστός. Αυτή είναι η νέα θεανθρώπινη ζωή του Χριστού εν ημίν, ζωή μέσα στην ορθόδοξη πίστη και στη χάρη του Αγίου Πνεύματος, ζωή μέσα στο σώμα του Χριστού, σε κοινωνία με όλους τους Αγίους, ζωή έμπλεη από το μεγάλο μυστήριο της ενσαρκώσεως του Χριστού για τη σωτηρία μας. Ο Ιησούς Χριστός εκπλήρωσε πάσαν δικαιοσύνη πνεύματος που εμείς αθετήσαμε και μας έδωσε παράδειγμα ζωής και πολιτείας. Οφείλουμε, ιερείς και μοναχοί και όλοι οι πιστοί, να προσπαθήσουμε μέχρι σέματος να γίνουμε ανοιχτοί στη χάρη του Θεού. Όχι απλώς να ομιλούμε για Αυτόν στους άλλους, να προσπαθήσουμε να πραγματώσουμε στη ζωή μας με τη βοήθεια της χάριτος αυτό που βλέπουμε στη ζωή του Χριστού, σύμφωνα με το Ευαγγέλιο, τις επιστολές και τις μαρτυρίες των πρώτων χριστιανών. Αυτό πρώτα σημαίνει ότι θα μελετούμε χωρίς χωρεσμό την Αγία Γραφή. Ο Λόγος του Θεού πρέπει να ενοικεί εν ημίν πλουσίως, να διαποτίζει την ύπαρξή μας, να τον κρατά στη μνήμη μας, να εμπνέει κάθε μας κίνηση, να τροφοδοτεί το ζήλο μας και την προσευχή μας.
Ο Σαρκωθής Θεός ήταν σε αδιάλειπτη προσευχή διάλογο με τον Πατέρα, αλλά και βλέπουμε να αποσύρεται σε κάθε ευκαιρία εις έρημων τόπων για να είναι απερίσπαστη αυτή η επικοινωνία. Η καινή ζωή δεν μπορεί να είναι χωρίς προσευχή ή με ψήγματα προσευχής και απρόσεκτη άσκησή της. Μια προσευχή χωρίς νύψη, διεσπασμένη και χλιαρή, δεν μας κρατά στη ζωντανή παρουσία του σαρκωθέντος Θεού. Αν ο μοναχισμός εξασφαλίζει ευνοϊκές προσευχητικές συνθήκες για τους μοναχούς, ο ιερέας, παρότι είναι υποχρεωμένος να συναναστρέφεται και να βοηθά και να παραμυθεί όλους, παρά την εμπλοκή τους σε πολλές δραστηριότητες, είναι απαραίτητο για να είναι αποτελεσματική και θεάρεστη η διακονία του μέσα στον κόσμο, να βρίσκει έστω και λίγο χρόνο ησυχίας για προσευχή. Λέει προς ιερείς ο σύγχρονος μας γέροντας και πνευματικός πολλών ιερέων, πατήρ Ζαχαρίας του Έσεξ: αν κάποιος ιερεύς δεν έχει προσευχηθεί με συντριβή το πρωί, τότε τα λόγια παρακλήσεως που θα προφέρει στο πίμνιο θα είναι άβολα στο στόμα του. Αν δεν φέρει στην καρδιά του έστω και λίγο πόνο, δεν θα είναι ικανός να παρηγορήσει. Και αν δεν ζει στην παρουσία του Κυρίου, δεν θα καταφέρει να μεταστρέψει τις επαφές του με τους ανθρώπους σε επαφή με τον Θεό. Κάθε επικοινωνία των ανθρώπων με τον ιερέα θα πρέπει να είναι επαφή με τον Κύριο. Ο Κύριος γνωρίζει τους περισπασμούς των ιερέων που εργάζονται με τον κόσμο και δεν θα είναι τόσο αυστηρός μαζί τους όσο με τους μοναχούς που επαγγέλλονται προσευχή και μετάνοια. Θα τους μεταδώσει και χάρη και ενέργεια, όπως ακριβώς κάνει με τους φιλότιμους μοναχούς ή και περισσότεροι ακόμα. Αλλά, επιμένει ο ίδιος φωτισμένος γέροντας, οφείλουμε ως ιερείς και επιμέρες να διαθέτουμε προσωπικό χρόνο με τον Θεό και είναι επίσης απαραίτητο να ζούμε την προσωπική μας τραγωδία και να μιλούμε στον Κύριο από την καρδιά μας. Τότε θα έχουμε ένα λόγο παρηγοριάς για όλους όσους συναντάμε. Αυτό άλλωστε είναι το καθήκον του ιερέως, να μεταδίδει παρακλητικό λόγο στο πίμνιο, να αναπαύει τις ψυχές. Ιερείς μου, παρακαλείτε τον λαό μου, ορίζει ο Κύριος δια του προφήτου Ισαΐα. Αλλά αυτό είναι αδύνατον αν δεν έχουμε προηγουμένως οι ίδιοι αληθινά παρηγορηθεί από τον Κύριο. Αν δεν έχουμε προηγουμένως παραμείνει αρκετά με την προσευχή στην παρουσία του ζώντος Θεού. Ο ιερέας πρέπει να ζει ακόμη πιο υπέροχη ζωή από τον μοναχό. Φυσικά ο Θεός γνωρίζει πόσο απαιτητικό και δύσκολο είναι το λειτουργήμά του και δεν περιμένει από τον ιερέα που έχει πίμνιο να ζει ως ησυχαστής, αλλά ένα μέρος της ζωής του πρέπει οπωσδήποτε να είναι ησυχαστικό. Οι ιερείς ή μοναχοί δεν μπορούμε να προκόψουμε χωρίς προσευχητική ησυχία. Όταν ο άνθρωπος εν αληθεία παρίσταται ενώπιον του Θεού σε προσευχή, τότε ο Θεός του χαρίζει τη ζωοποιό πνοή του και ενώνεται τόσο στενά ο άνθρωπος μαζί του, ώστε ως καθρέφτης δέχεται και αντανακλά στη ζωή του το κάλος του Κυρίου. Η προσευχή αναζωπυρώνει την έμπνευση, διαλύει αμφιβολίες και φόβους, ζωντανεύει τον πόθο για αιώνιες ευλογίες, θεραπεύει τις πληγές της αμαρτίας, θερμαίνει την ψυχή και φωτίζει το νου, εμφυτεύει στο πνεύμα μας αποφασιστικότητα
να προτιμούμε τα ουράνια από τα επίγεια και σε κάθε έργο μας να ευαρεστούμε στο Θεό. Η προσευχή είναι το πιο αναγκαίο μέσο για να ανταποκριθούμε στην επιθυμία του Κυρίου να γίνουμε άφθαρτοι και αιώνιοι, να εκπληρωθεί ο ένδοξος αυτός προορισμός μας. Αν με την ανανθρώπισή του ο Κύριος ήρθε να ζήσει και να συναναστραφεί με τους αποδήμους της χάριτός του, ο πιστός ανταποκρίνεται στο έργο της αποκατάστασής του ως προσώπου, συνεργάζεται σε αυτό μαζί του προσευχόμενος. Έτσι δέχεται τη δημιουργική του ενέργεια για τη σωτηρία του. Αλλά ο προσευχόμενος είναι αδύνατο να φτάσει στην αληθινή προσευχή, να κοινωνήσει με το Πνεύμα του Θεού χωρίς τη συγκατάβαση εκείνου. Βλέποντας πως δεν έχουμε υπόσταση έξω από την ευδοκία και την αγαθή προαίρεση του Θεού, στρεφόμαστε ταπεινά στο σωτήρα. Η αίσθηση της αμαρτωλότητας και πνευματικής μας πτωχίας ανοίγει μέσα μας προσευχή μετανοίας. Με την προσευχή μετανοίας η ύπαρξή μας μεταμορφώνεται καθολικά, χωρίς καμιά εμπιστοσύνη στον εαυτό μας, αναπέμποντας προσευχή μετανοίας πύρινη, προσφερόμαστε στη θεραπεία. Τέτοια προσευχή φτάνει στον θρόνο του Θεού. Είναι απαραίτητο όλοι μας να φυλάξουμε μέσα μας την αίσθηση της ανεπάρκειάς μας. Ας φέρουμε λοιπόν στη μνήμη μας τους λόγους του Ευαγγελιστού Ιωάννη. Εάν είπομεν ότι η αμαρτία νουκ έχομεν, εαυτούς πλανόμεν, και η αλήθεια ουκ έστιν εν ημίν. Εάν ομολογόμεν τας αμαρτίας ημών, πιστός εστί και δίκαιος ή να αφή ημίν τας αμαρτίας και καθαρίσει ημάς από πάσης αδικίας. Το ράσο του μοναχού αποτελεί ομολογία αμαρτωλότητας και πένθους. Όσοι από τους μοναχούς ασκούν στοιχειώδες ποιμαντικό έργο, κινδυνεύουν, αν δεν προσέξουν, να ξεχάσουν τα λόγια αυτά του Ευαγγελιστού Ιωάννη. Και γνωρίζετε εσείς καλύτερα, αν μπορούν να τα αποθήσουν μέσα τους και οι βαρυφορτωμένοι από ποιμαντικές φροντίδες και το κύρος του λειτουργήματος ιερείς. Αλλά στους ιερείς κατεξοχήν δίνεται η δυνατότητα στη Θεία Λειτουργία να εχμαλωτίζονται από την όραση εκείνου που ενώ ήταν πλούσιος, επτόχευσε για χάρη μας, ώστε εμείς μέσω της δικής του πτωχίας να πλουτίσουμε. Όλα όσα προσφέρονται, λέει πάλι προς ιερείς ο πατήρ Ζαχαρίας, για όλα όσα ευχόμαστε, αλλά και όσα επιτελούνται στη Θεία Λειτουργία, μας προδιαθέτουν να μισήσουμε την αμαρτωλότητά μας, να ταπεινωθούμε ενώπιον της μεγαλειώδους εικόνας της πραότητας και αγάπης, η οποία αναπαρίσταται για μας στη Θεία Ευχαριστία. Η Θεία Λειτουργία θα έπρεπε να εμπνέει σε όλους μας αστήρευτο πόθο μετανοίας, πόθο για τη διόρθωση της ζωής μας. Είναι δυνατόν να κατανοιχθούμε με τη σκέψη ότι ολόκληρη η ζωή μας δεν ήταν παρά μια αλυσίδα από λάθη και προδοσίες, από μια ατέρμονη σειρά αποτυχιών. Βλέπουμε ότι τίποτε στη ζωή μας δεν είναι αντάξιο του Θεού και τίποτε μέσα μας δεν μας καθιστά άξιους να υψώνουμε το βλέμμα μας προς το πρόσωπό Του. Ήρθε ο Θεός να δώσει σε όλους μας το πνεύμα της μετανοίας, να κλαίμε για τα λάθη μας, για να μην σκληρύνει η καρδιά μας. Πώς αλλιώς θα εμπνέουμε και στο λαό του Θεού τη μετάνοια? Αυτό δεν γίνεται, δεν εκπέμπεται από μας ως απάβγασμα του προσώπου μας, αν η προσωπική μας μετάνοια δεν ολοκληρώνεται με το μυστήριο της κένωσής μας, το μυστήριο της εξομολογήσεως. Μιας εξομολόγησης ενώπιον του Θεού και όχι μιας κατάθεσης εμπειριών, όπως γίνεται σε ψυχολόγους, ούτε μιας καταφυγής στον πνευματικό προς απλή παρηγορία ή επειδή το ζητούν
οι Άγιες ημέρες που έρχονται. Αν ζούμε χωρίς οι ίδιοι να καθαρίζουμε ταπεινά τη φάτινη της καρδιάς μας για να την κατοικήσει ο Κύριος, ζούμε ερήμην του ταπεινωθέντος στο έσκατο σωτήρος Χριστού, σε απόσταση από το θέλημά Του για μας και από το χρέος μας προς τη διακονία μας. Δεν γίνεται κανείς σύμμορφος του ενανθρωπίσαντος Υιού χωρίς να βιώνει ο ίδιος ό,τι οφείλει ή επιθυμεί να διδάξει στους άλλους. Γενικά, χωρίς την προοπτική των εσχάτων, αν ο νους και η καρδιά μας δεν ορμούν προς την τελική στιγμή της συναντήσεως με τον ζώντα Θεό, με στόχο την αιώνια ζωή εν αυτό και συν αυτό, η ζωή μας ως άστοχη γίνεται άχαρη. Και είναι κρίμα να στερούνται τη χαρά του Θεού και τη χάρη, έστω και λίγοι από εκείνους που κατεξοχήν ευεργετήθηκαν με το χάρισμα του μοναχισμού και πολύ περισσότερο με το χάρισμα της ιεροσύνης. Μόνο με την τήρηση των εντολών που αποτελούν το περιεχόμενο της ζωής του ίδιου του Κυρίου Ιησού, αυτός θα παραμένει αχωρίστος μαζί μας. Όπως Εκείνος έπασχε για τον κόσμο, έτσι και εμείς αναπόφευκτα οφείλουμε να πάσχουμε, αν μας διακατέχει η επιθυμία να Τον ακολουθήσουμε. Προσπαθώντας να μείνουμε στις εντολές του σαρκοθέντος Θεού, του Ιησού Χριστού, γινόμαστε όμοιοι με Αυτόν κατά ένα οργανικό τρόπο. Εκείνος προσευχήθηκε για όλο τον κόσμο στον κήπο της Γεθσιμανή και η δική μας προσπάθεια να ζήσουμε την εντολή του «Αγάπα των πλησίων σου ως σε Αυτόν» θα μας οδηγήσει και στην προσευχή υπέρ όλου του κόσμου. Έτσι το εγώ και ο κάθε πλησίον δεν χωρίζονται. Αν γίνουμε κατ' εικόνα του Χριστού φορείς όλης της ανθρωπότητος, ακόμη και του Θεού, μόνο τότε θα αγαπούμε τον πλησίον μας ως εαυτόν. Το χρέος να ακολουθούμε τον Χριστό, να φτάσουμε το νου του ίδιου του Χριστού που φέρει μέσα του όλη την ανθρωπότητα, χωρίς να αποκλείει κανένα, ισχύει, καθώς λέει ο γέρος Σοφρόνιος Σαχάροφ, κυρίως για τους ιερείς και όλους αυτούς που μετέχουν στη Θεία Λειτουργία. Αυτή η συνείδηση πρέπει να μας κατέχει για να αρχίσει να μορφώνεται μέσα μας η εικόνα του Χριστού. Όταν διαβάζουμε την επί του όρους ομιλία του Χριστού, βλέπουμε πώς πρέπει να ζούμε. Θέλουν να σου πάρουν τον χιτώνα, άφησέ τους και το ημάτι. Θέλουν να εργαστείς για αυτούς ένα διάστημα, εργάσου 2. Να προσεύχεστε για αυτούς που σας προσβάλλουν, να προσεύχεστε για τους διώκτες, για όλους εκείνους που κάνουν το κακό εναντίον σας. Και τότε, αγαπώντας τους εχθρούς σας, θα γίνετε και εσείς τέκνα του υψίστου Πατρός. Όσο περισσότερο αγωνιζόμαστε να μιμηθούμε τον Χριστό, να ζήσουμε μαζί Του, επικαλούμενοι το όνομά Του και να ενεργούμε όπως ενεργούσε ή απαντούσε ο Κύριος, τόσο ανταποκρινόμαστε στο σκοπό της ενσαρκώσεως του Θεού Λόγου. Στο δύσκολο αυτό αγώνα, οφείλουμε να είμαστε ταπεινοί. Ο Μέγας Θεός και Σωτήρας μας είναι ταπεινός παρά το μεγαλείο της απόλυτης εξουσίας που έχει. Οφείλουμε όχι απλώς να θαυμάζουμε την εκούσια ταπείνωση στην οποία υποβιβάστηκε για μας και να μοιραζόμαστε τον θαυμασμό με τους πιστούς, αλλά όπως ήδη και δια πολλών μέχρι στιγμής αναφέραμε, οφείλουμε να έχουμε το ίδιο με Αυτόν φρόνημα. Τούτο φρονείς το εν ημίν, ο και εν Χριστώ Ιησού, που ζητά ο Απόστολος Παύλος. Δηλαδή να έχουμε τα ίδια αισθήματα, την ίδια προδιάθεση με τον Χριστό, που σημαίνει μηδέν καταερηθίαν από φατριασμό ή αντιζηλία και διάθεση αναρρίχησης σε αξιώματα, μηδέν καταερηθίαν ή καινοδοξίαν, αλλά τι ταπεινοφροσύνη, αλλήλους ηγούμενοι υπερέχοντας εαυτόν. Κατά το παράδειγμα του Θεανθρώπου, να μην σηκώνουμε το ανάστημά μας,
να μην υπερηφανευόμαστε για τα προνόμια μας, όποια και αν είναι αυτά, αλλά να ταπεινωνόμαστε μέσα μας και ενώπιον των άλλων. Ας μην επαναπαυόμαστε στη δόξα της ορθής πίστης μας. Ας μην καταδικάζουμε τους αδαείς και ονειδίζουμε αυτούς που πέφτουν σε αμαρτίες ή σε πλάνες. Ο δοκόνες στάνε, βλεπέτο μη πέσει. Ίσως αυτοί που βλέπουμε να είναι καθισμένοι εν σκότη και σκιά θανάτου, να φωτιστούν καλύτερα από μας από το φως του Χριστού, που φωτίζει πάντα άνθρωπον ερχόμενον εις τον κόσμο. Ίσως οι πιο εκπεσμένοι και σήμερα προάγουσιν ημάς στην Βασιλεία του Θεού. Ίσως μπουν πριν από μας στη Βασιλεία. Το φρόνημα το εν ημίν, για να γίνει «ο» και εν Χριστώ Ιησού, έχει να κάνει με την γλυκύτητα, την απλότητα, την ταπεινότητα, την επιοίκεια, την ενταπεινώση ηρεμία, την υπομονή στις προσβολές, την μεταδοτικότητα, την ελεημοσύνη, τη συμμετοχή στο σταυρό του αδελφού, τη θυσιαστική αγάπη. Οφείλουμε τα έργα μας να αναγγέλουν τη δόξα του Θεού, με τον οποίο συνήψαμε συμφωνία κατά το βάπτισμα. Η κουρά του μοναχού και η χειροτονία σε ιερέα συνιστούν επίσης διαθήκη με το Θεό. Μυστικά υπογράφουμε να ζούμε μόνο για Εκείνον και όχι πια για τον εαυτό μας. Στη χειροτονία σε ιερέα, η οποία τελείται στη διάρκεια της Θείας Λειτουργίας, σεβαστοί πατέρες, ζητήσατε συγκλονισμένοι την αφάνταστη σε μεγαλείο τιμή, ζήσατε συγκλονισμένοι την αφάνταστη σε μεγαλείο τιμή να εναποθέσει ο Επίσκοπος στα χέρια του νεοχειροτονημένου ιερέως το σώμα του Χριστού, λέγοντας «Λάβε την παρακαταθήκην ταύτην», δηλαδή τη Διαθήκη αυτή, και φύλαξον αυτήν έως της παρουσίας του Κυρίου. Τότε, σεβαστοί πατέρες, ως νεοχειροτονημένοι, πήγατε πίσω από την Αγία Τράπεζα και παραμείνατε εκεί ως την ώρα της Θείας Κοινωνίας. Ο αμνός δεν τοποθετήθηκε στο δισκάριο ως συνήθως, αλλά στα χέρια σας. Μόνο την ώρα της Θείας Μεταλήψεως πλησιάσατε τον Επίσκοπο, ο οποίος τότε μόνο έλαβε τον αμνό από τα χέρια σας και υψώνοντάς τον είπε «Τα Άγια της Αγίας». Ζήσατε φοβερό μυστήριο και μπορείτε να αναζωπυρώνετε συνεχώς τη σχέση σας με τον Χριστό με τη μνήμη αυτού του καταιγισμού της χάριτος. Να κρατάτε το νου σας όχι μονάχα όταν λειτουργείτε, αλλά πάντοτε στο εσωτερό του καταπετάσματος του ναού και να μένει ανανεούμενος ο ζήλος, η αγάπη και η ευγνωμοσύνη για την αγαθότητα και στοργή του Κυρίου. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες και αδελφοί, ιερείς και μοναχοί, σε αυτά τα πλαίσια και με το ήθος της επίγνωσης ότι ή και στίγματα φέρομεν θεσμάτων, είμαστε εικόνες της αρήτου δόξης Του, καθώς λέει ο Άγιος Δαμασκηνός, οφείλουμε να προηγηθούμε στην αναζωπήρωση της θεϊκής φωτιάς και της αγάπης των αγγέλων για το Θεό μέσα μας. Να ψάλουμε και εμείς τον αγγελικό ύμνο των Χριστουγέννων αδιάκοπα, ταπεινά και ευγνώμονα και να διεγείρουμε με τη θέρμη της αγάπης μας τους λαϊκούς αδελφούς σε κοινή δοξολογία ότι Ιησούς Χριστός εν ημίν εστί. Οι οικονομικές συγκυρίες ίσως κάνουν λιγότερο ματαιόφρονες τις γιορτές και σεμνότερες τις επιπόλαιες διαχύσεις του κόσμου, όλα όσα ετοίμαζε η ευμάρεια για να καταπνίγει στις ψυχές την ηχό του αγγελικού ύμνου. Αλλά αληθεύοντας εμείς τα βιώματά μας οι ίδιοι, μπορούμε σε αυτόν τον σχετικά ταπεινωμένο κόσμο να περάσουμε μια αγωγή αληθινής χαράς και δοξολογίας. Βλέπουμε στην Παλαιά Διαθήκη τους δοξάζοντας με δοξάσω και ο εξουθενών με ατιμαστήσετε. Η σκληρή αυτή εμπειρία, τα δείγματα ανατροπής της τάξεως των φυσικών νόμων, τις καταστροφές, τις σειράξεις, την ανθρώπινη έκπτωση,
λίγο πολύ τα δοκίμαζε πάντοτε και τα δοκιμάζει ο κόσμος μακρύτερα ή κοντά μας. Δότε δόξαν το Θεό, όχι μόνο την εκφρασμένη με ύμνους και ψαλμούς. Ο Απόστολος Παύλος ολοκληρώνει «Δοξάσατε δι τον Θεό εν το σώματι ημών και εν το πνεύματι ημών». Στη χάρη συντηρούμαστε με τη ζωντανή αίσθηση του Θεού στην καρδιά και στο σώμα μας. Όχι μόνο καθώς πορευόμαστε προς την εορτή του Χριστού Γεννήσεως, όχι μόνο το 12ήμερο ή τις Σαρακοστές και το Πάσχα, τα γεγονότα της σωτηριώδους Θείας Οικονομίας είναι παρόντα πάντοτε. Από τη στιγμή που το μεσότυχον του φραγμού διαλέγεται και η φλογίνη ρομφαία τα νότα δίδωση, από τη στιγμή που ο Χριστός όλους, ολόκληρους, μας ανήλυφεν όλος εν συναφία συγχύτων, τα πάντα μπορούν να συγχωρεύουν μετά των αγγέλων. Αυτοί που αγωνίζονται να του ανήκουν, είτε ζουν είτε πεθαίνουν, που αγωνίζονται να ζουν παρά την ανεπάρκειά τους κατά το θέλημά του, εν ταπεινώση και πίστη και δοξολογία μέσα στο σώμα του την Εκκλησία και σε κοινωνία με όλους τους Αγίους, παρετούμενοι από τα έργα του παλαιού φυράματος, αυτοί μπορούν να ζουν το μέγα μυστήριο του ότι Θεός εφανερώθη εν σαρκή για τη σωτηρία και τη ζωοποίηση και τη θέωσή μας. Αυτή η καινή ζωή στην Ορθόδοξη πίστη και μέσα στη χάρη και στους καρπούς του Αγίου Πνεύματος μας προσφέρθηκε την ημέρα της εν σαρκή γεννήσεως του Κυρίου, η δόξα και το κράτος εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.